Γεια σας παιδιά, καλησπέρα εδώ και σήμερα θα παίξουμε με τη Σμαράγδα και την Άριστη. Ναι, αυτό το σπίτι έχει πάρα πολλά φώτα. Ναι. Και λοιπόν σήμερα θα σας δείξουμε, θα παίξουμε Brookhaven με τις κολλητές μου και τέλος πάντων θα κάνουμε ό,τι πιο βλακεία σκεφτούμε, για παράδειγμα αυτή τη βλακεία. Αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Λοιπόν παιδιά, εγώ πάω να παίξω στο λάπτοπ. Ναι, να παίξω. Επίσης σας αρέσει το outfit μου. Είναι μαστεράκι. Εγώ τέλος πάντων θα παίξω στο PC μου και παίζω Fortnite από ό,τι βλέπετε. Και λοιπόν παιδιά, αφού έχασα στο Fortnite, είμαι εδώ με τις κολλητές μου και τώρα θα κάνουμε ό,τι πιο βλακεία σκεφτούμε. Τι να κάνουμε. Βασικά ξέρω τι βλακεία θα κάνω εγώ. Κοιτάξτε. Αυτό το διανοείστε? Όχι. Συνεχίζουμε το βίντεο καλύτερα. Επίσης να σημειώσω ότι όλο το chat έχει γεμίσει με Έλληνες, λες και είναι Greek Handout ένα παράδειγμα, αλλά anyway, λοιπόν. Και λοιπόν εγώ θα βάλω και ένα τρίτο κρεβάτι εδώ για να κοιμηθεί ή τέτοιο. Δεν θυμάμαι τώρα πως. Μισό λίγο. Τι κάνω? Ναι. Πώς τη λένε είπαμε? Η Άριστη. Say what? Τι κάνει? Τέλος. Ας βάλουμε τώρα εμείς ένα κρεβάτι. Οκ, εγώ θα της βάλω της Άριστης τη κρεβατάρα να την έχει και εμείς τι κάνεις? Καλύτερα μην το σχολιάσουμε. Ναι, και παιδιά μου σβήστηκα τα βίντεο και στο short που έκανα που έλεγα δε και φασούλες, το δε το γράψα κατά λάθος. Η άλλη λέει στον ύπνο της Diva. Κάτσε να δείχνω όλες. Κάπως έτσι. Ναι, να σηκώσω λίγο την κάμερα. Να το. Και λοιπόν έτσι κοιμόμαστε εμείς στα πόδια. Και κοιτάξτε πότε ξυπνάμε. Και ξυπνάμε και αυτές οι δύο μάλλον. Ναι, κλασικά. Λοιπόν, τέλος πάντων, εγώ δεν θα κάτσω να τους ακούω.
Δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά τέλος πάντων. Άμα θέλω να μαθαίνω με ζάλισα. Τέλος πάντων, είναι οι κολλητές μου. Cringe. Ναι, cringe. Τέλος πάντων. Εγώ όταν μαλώνω είμαι την άλλη κολλητή μου. Τι θες, τι έπαθε κόλλη μου. Τίποτα. Εντάξει. Αυτό μπορεί να είναι και το πιο αστείο βίντεο του κόσμου. Θα είναι, είμαι σίγουρη. Τι κάνω. Έχει τα πορεία και εσείς, Αυτό. Ναι. Βίντεο. Εκεί. Θα κάνω βίντεο. Τι θα πούν τώρα. Μισό. Παιδιά, εσείς έχετε δει την ταινία K-pop αυτό που βγήκε. Ναι. Οι κολλητές μου δεν έχουν πάρει χαμπάρι, κάνω βίντεο, δηλαδή τους το είπα και λέει η άλλη είναι VIP. Premium. Yes, premium. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε like, γραφικό εκεί για να μην χάνετε κανένα απολύτως βίντεο. Και να ξέρετε, αυτό το outfit το έκανα για σας και μόνο για σας, για να κάνουμε έτσι πιο ωραίο το κανάλι μας. Έτσι πιο συναρπαστικό. Και λοιπόν από μένα και από τις κολλητές μου σας λέω γεια.